Γεια σας κυρίες και κύριοι, φωτογράφος ο Τάσος. Γεια σας. Ο ξάδερφος μου. Και όπως πάντα στην κάμερα, Φίλιππος. Λοιπόν, αυτό το βίντεο είναι για την παρουσίαση του Hellfire. Hellfire, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτό. Να το, έτσι Δείτε γράφεται. και πώς γράφετε. Έτσι. Με νοιάζει πώς γράφεται, πώς λέγεται. Γιατί δεν τα ξέρω αυτά. Λοιπόν, καταρχάς, εδώ βγάζεις, παρουσίαση κάνουμε. Λοιπόν, μαζί με το Hellfire όταν το αγοράζετε σας δίνουν... Άσε με. Μισό. 4 γεμιστήρες. Τους δύο μου τους έχει δώσει, αλλά τέλος πάντων. Ακριβώς. Τέτοιους. Διαφανείς. Ναι, τέλος πάντων. Τα όλα όπλα του. Ναι, και παίρνουν και μαζί με αυτές τις σφαίρες 4 τέτοιοι. Μαζί. Λοιπόν, εγώ αυτούς τους δύο τους έδωσα. Λοιπόν, ακόμα χωράνε οι 18άριδες, εδώ βγάζεις εμένα. Οι 18άριδες του Stampede. Ναι, και πώς βαράει τώρα. Λοιπόν, εδώ. Λοιπόν, για να βαρέσεις σε αυτόματο, αυτό εδώ πέρα πρέπει να το έχεις κολλημένο. Εδώ βγάζεις. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να το έχεις κολλημένο όσο πάει. Κοίτα, ρε. Λοιπόν, και για να βαρέσεις δεν βαράει έτσι καταρχάς. Πρέπει να έχεις κρατημένο αυτό. Και πρέπει να κάνει αυτό τον νίκη. Και δεν έχεις κρατημένη τη σκανδάλη. Βαράς έτσι. Και θέλει πολύ δύσκολη συναρμολόγηση. Κουράστηκα πάρα πολύ να το φτιάχνω. Αλήθεια. Πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό το πήρε χθες και πώς το να το πω τώρα, θέση για τέτοιο, για λέιζερ, ότι γουστάρεις να πούμε, έχει εδώ κάτω. Εδώ κάτω, να το ορίστε, θα το δείχνουμε. Λοιπόν, οι γεμιστήρες τώρα πώς μπαίνουνε. Καταρχάς με το βιλάκι πρέπει να είναι προς τα εδώ, όπως γνωρίζετε. Για να κοιτάει η σφαίρα να Ακριβώς. πεταχτεί το όπλο. Και κάτι άλλο, το βελάκι πάντα θα δείχνει προς τα έξω. Να το αυτό το βελάκι, θα δείχνει πάντα προς τα έξω. Και οι σφαίρες, λογικά, πάνε εκεί πέρα. Το βρήκα σε πάρα πολύ καλή τιμή, 30 ευρώ. Κανονικά πως κάνει 60 είπες. 60, κάπου εκεί στα 60. Ναι, άμα δεν είσαι σίγουρος όμως πώς τα ξέρουν τα παιδιά. 60 βγαίνει. Είμαι 100% σίγουρος. Λοιπόν, κάναμε και τον υπολογισμό. Με γεμιστήρες του Rider, άμα βάλεις σε όλο οι γεμιστήρες του Rider. Καταρχάς δεν χωράνε οι γεμιστήρες του Rider εδώ πέρα. Οι γεμιστήρες του Rider... Ούτε δύο δεν χωράνε μαζί. Που οι γεμιστήρες του Rider είναι αυτοί και χωράνε 36 σφαίρες. Και άμα το βάλεις... 35 ή 32. Και άμα το βάλεις, χωράει συνολικά 288. Ακριβώς, 288. Άμα βάλεις, όχι έναν γεμιστήρα, άμα βάλεις 8. όλους τους γεμιστήρες, ακριβώς 8. Ναι. Όχι 288 σφαίρες, γιατί με πόσες σφαίρες θα παίρνει ο καθένας, 36, 35 ή 32. Ωραία. Λοιπόν, κάτσε να το κάνουμε με τον υπολογισμό. Το κομπιουτεράκι. Λοιπόν, άμα ο γεμιστήρας του Rider έχει 36 σφαίρες, Ναι. κάνουμε. Τι θα κάνουμε, 200. Όχι, τι λέω. 36, πάμε. 36 επί 8 που είναι οι θέσεις των γεμιστήρων, βγαίνουν 288. 288 σφαίρες θα έχει, άμα ο κάθε γεμιστήρας του Rider έχει 36 σφαίρες μέσα. Ωραία. Λοιπόν, άμα έχει 35, τότε θα χωράει 280 σφαίρες. Και άμα έχει 32, τότε θα χωράει 256 σφαίρες. Ωραία, κάτι άλλο. Λοιπόν, οι γεμιστήρες γυρνάνε έτσι. Όχι έτσι. Μπορείς και να γυρίσεις με αυτή τη... Όταν βαράς, κρατάς και αυτό. Και άμα σου έχει τελειώσει η σφαίρα δεν βαράει. Και το αλλάζεις με πολύ... το κάνεις έτσι. Και αλλάζουν και γυρνάνε οι γεμιστήρες. Κοιτάξτε, έτσι. Αυτό μπροστά. Τέλος πάντων. Δεν το χαλάω, ρε. Έτσι εύκολα χάλαγε. Και να έκανε 60 ευρώ να πούμε. Λοιπόν, τι άλλο ρε βλάκα.
Α, ναι, και θέση για τέτοιο, πώς το είπε. Για ή λέιζερ ή ό,τι γουστάρετε, έχει και εδώ. Και από Και εδώ αυτό κάτω. το είπαμε, αλλά Το είπαμε. να το, ορίστε. Και εδώ. Η από κάτω είναι αρκετά μικρότερη του από πάνω. Δείξε μας λίγο πώς ρίχνει. Λοιπόν, πατάμε αυτό, είπαμε, κρατημένο. Μισό λεπτάκι. Αυτό κρατημένο εδώ. Ναι. Αυτή η από κάτω από τη σκανδάλη. Εδώ. Ναι, αυτή εδώ. Και βαράς έτσι. Λοιπόν, πού να ρίξω. Στην Πήγαινα- πόρτα, στην πόρτα, στην πόρτα. Και ρίχνω στην πόρτα. Λοιπόν. Εντάξει. Και αλλάζει και μισές έτσι. Και έτσι τελειώνει μια πολύ ωραία παρουσίαση του φίλου που Τάσου για την παρουσίαση του Hellfire. Όπως λέγεται τέλος πάντων. Όπως λέγεται, είναι λίγο μπερδευτικό. Ναι. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο θα είναι για ποιο, για το long shot. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ, αυτή την οπλάρα, την καταπληκτική την οπλάρα. Είναι δύο όπλα κανονικά. Ναι, είναι δύο όπλα. Αλλά εντάξει, δεν θα τα πούμε αυτά σε αυτό το βίντεο. Στο άλλο θα το πούμε. Ωραία. Άντε, γεια σας.